Ναι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με κάποια τραγούδια των 4 παιδιών της 6ης τάξης και τα υπόλοιπα της 5ης από πίσω βοηθητικά, γιατί είναι λίγα. Με αποχαιρετιστήρια τραγούδια, γιατί τα 4 παιδιά της 6ης τάξης θα φύγουν και θα πάνε στο γυμνάσιο. Θα πούμε κάποια τραγουδάκια, έχουμε και κάποια παρουσίαση, την οποία θα αφήσουμε λίγο να πέσει ακόμα ο ήλιος και μετά να τη δείξουμε, γιατί δεν φαίνεται ακόμα καλά. Θα τη δείξουμε στο τέλος. Άρα θα πούμε μόνο την τραγούδια και ένα λόγο. Ξεκινάμε. Σας ομιλώ εξ ονόματος των συμμαθητών μου τη Σίγμα Ταφ τάξη του σχολείου μας και εκφράζοντας την αίσθημα όλων μας. Ύστερα από 6 χρόνια χαρούμενης ζωής που περάσαμε κοντά στους τόσο καλούς και άξιους παιδαγωγούς μας, όπως την κυρία Ερμιώνη στην 1η και 2η τάξη, τον κύριο Σάκη στην 3η τάξη, την κυρία Ιωάννα στην 4η τάξη, τον κύριο Βασίλη στην 5η τάξη και τον κύριο Αντώνη στην 6η τάξη, με δυναμωμένα τώρα τα φτερά μας, ετοιμαζόμαστε να πετάξουμε σε άλλη φωλιά. Σεβαστοί μας δάσκαλοι, πρώτα απ' όλα σας ευχαριστούμε θερμά και σας ευγνωμονούμε για τους σκοπούς και τις θυσίες που καταβάλλετε όλο αυτό το καιρό, για τη μόρφωσή μας και για τον εξοπλισμό μας
γενικά με τα εφόδια που χρειαζόμαστε να αντιμετωπίσουμε από εδώ και πέρα στη ζωή μας. Βάλατε εσείς τα θεμέλια και χτίσατε το πρώτο όροφο στο οικοδόμημα της ψυχής και του μυαλού μας. Πάνω σε αυτά τώρα θα χτιστεί και το υπόλοιπο κτίριο.